Υπάρχει μία λέξη που ο νέος άνθρωπος δεν μπορεί να την αντέξει. Υπάρχει μία λέξη που και ο μεγάλος στην ηλικία δυσκολεύεται να τη βιώσει. Ποια είναι αυτή η λέξη? Είναι η λέξη υπομονή. Υπομονή. Αν δεν κάνεις υπομονή και βιάζεσαι, το έχεις ζήσει αυτό. Θα κάνεις λάθος κινήσεις. Ο βιαστικός άνθρωπος δεν κινείται σωστά. Ο βιαστικός άνθρωπος δεν σκέφτεται καθαρά και κάνει πολλά λάθη. Και πρέπει πάλι να κάνει το μάθημα της υπομονής από την αρχή. Πρέπει να περιμένεις. Είναι ανάγκη να περιμένεις ο σπόρος που φυτεύεις να ανθίσει. Φυτεύεις σπόρους. Είσαι μάνα, είσαι πατέρας, είσαι φοιτητής και φοιτήτρια, είσαι μαθητής και μαθήτρια, είσαι γέροντας, γερόντισσα, ό,τι κι αν είσαι, σπέρνεις διαρκώς, σπέρνεις σπόρους. Αυτός ο σπόρος θα ανθίσει. Αυτά που λες θα πιάσουν τόπο. Αλλά για να γίνει αυτή η καρποφορία, αυτή η ανθοφορία, θέλει να περιμένεις. Δεν θα γίνει τώρα. Αυτό που λες στο παιδί σου σήμερα δεν θα δεις το θαύμα μετά από 5 λεπτά. Είπες την καλή κουβέντα, περίμενε. Λες σήμερα κάτι καλό στο παιδί σου. Εντάξει, δεν πάει χαμένο. Θα το δεις. Μαθαίνεις στο παιδί σου τρόπους με το βίωμά σου, με το παράδειγμά σου. Σπέρνεις, ρίχνεις σπόρους στην καρδούλα του παιδιού. Πρέπει να περιμένεις, θα πιάσει τόπο ο σπόρος. Σε βλέπει το παιδί σου μέσα στον πανικό ενός προβλήματος οικογενειακού να είσαι ήρεμος. Ήρεμος, κοιτάει το πρόσωπό σου μέσα στην καταιγίδα και βλέπει ότι έχεις ειρήνη. Ενώ γύρω σου όλοι μιλάνε για πόλεμο και λέει: κοίταξε, ο πατέρας μου, ενώ γίνεται πανικός τώρα και στο σπίτι έχουμε προβλήματα, κοίταξε τον, είναι ψύχρεμος, είναι ήρεμος. Κυβερνά την κατάσταση. Η μητέρα μου, κοίτα πόσο ψύχρεμα αντιμετωπίζει τις δοκιμασίες της ζωής. Έχει γαλήνη στην καρδιά της. Δεν θυμώνει, δεν φωνάζει, δεν μισεί, δεν αντιδρά, δεν αντιπαθεί. Με όλα αυτά που κάνεις, ξέρεις τι κάνεις? Φυτεύεις σπόρους γύρω σου. Σπόρους ζωής. Σπόρους αλήθειας. Σπόρους με τεράστια δύναμη. Και μετά ξέρεις τι κάνεις? Πας και κοιμάσαι. Ξυπνάς, πας στη δουλειά σου, κάνεις τις υπόλοιπες εργασίες σου και ο σπόρος αυτός δουλεύει στην καρδούλα του παιδιού σου. Χτες είδε το παιδί το βράδυ να είσαι ήρεμη, ας πούμε, σε ένα πρόβλημα οικογενειακό και την άλλη μέρα εσύ πας για δουλειά. Κι όμως αυτή η εικόνα που μπήκε στην καρδούλα του παιδιού δουλεύει. Δουλεύει. Το σποράκι που πέφτει στη γη πάει το νεράκι μετά και το χαϊδεύει το σπόρο. Και όταν το χαϊδεύει αρχίζει και ξυπνάει ο σπόρος και μετά φουσκώνει, μετά σκάει ο σπόρος και έρχεται η ώρα του μετά από πόσο, από μέρες, από μήνες, όταν έρθει η ώρα και βγάζει πρασινάδα, αρχίζει να μεγαλώνει και αρχίζει μετά να φαίνεται αυτό που εδώ και πολύ καιρό γινόταν, αυτή η αύξηση, αυτή η καρποφορία, η οποία όμως δεν φαινόταν. Λέει ότι το χειμώνα, όταν το χιόνι σκεπάζει τη γη, κάτω λέει από αυτό το σιωπηλό άσπρο σεντόνι κρύβεται μια ολόκληρη ζωή. Εσύ δεν βλέπεις τίποτα, λες νεκρή φύση. Τα κλαδιά ξερά, στεγνά, η φύση νεκρωμένη, δεν βλέπεις πρασινάδα, άσπρο το σεντόνι της γης με το χιόνι και όμως από κάτω, ξέρεις τι γίνεται? Μια ολόκληρη ζωή ετοιμάζεται. Ετοιμάζονται αυτοί οι σπόροι που την άνοιξη θα δώσουν τη ζωή και θα κάνουν αυτό το χωράφι που τώρα είναι νεκρωμένο, με ίχνος ζωής, δεν φαίνεται ζωή, θα ανθίσει, θα πρασινίσει. Τι πρέπει να κάνει ο Γιώργος? Υπομονή. Να περιμένει. Αξίζει όμως τον κόπο. Είναι ανάγκη να περιμένεις, να μην βιάζεσαι στη ζωή και θα δεις αποτελέσματα. Και να μην απογοητεύεσαι. Μην αφήσεις την απογοήτευση να τσακίσει την καρδιά σου. Αρρωσταίνεις. Δεν σε βοηθάει.